Έφτασε λοιπόν η περίοδος του χρόνου όπου τα νέα μοντέλα από smartphones κάνουν δειλά-δειλά την εμφάνισή τους. Η Samsung, όντας μία από τους μεγάλους του χώρου, είναι η πρώτη που ξεκινάει το χώρο. Τα Galaxy S7 και S7 Edge λοιπόν ανέβηκαν σε παγκόσμια κλίμακα στα ράφια των καταστημάτων εδώ και περίπου μία εβδομάδα. Κλασικά, η κοινότητα είναι διχασμένη με τους μισούς να βλέπουν σημαντικές αλλαγές και βελτιώσεις και τους άλλους μισούς να θεωρούν τα τηλέφωνα ως μία μελιτέα αναβάθμιση των Galaxy S6 και Galaxy S6 Edge. Στα χέρια μου εδώ και μία εβδομάδα έχω την ναυαρχίδα της Samsung και στα επόμενα λεπτά θα καταθέσω με όσο πιο ψύχρεμη ματιά μπορώ την εμπειρία μου μαζί της. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτό είναι το Samsung Galaxy S7, το καλύτερο smartphone του πλανήτη, πάντα σύμφωνα με τα λεγόμενα της Samsung. Για την ιστορία και για να ξεμπερδεύω εξ αρχής με αυτά, στην κατοχή μου έχω το απλό Galaxy S7, ωστόσο υπάρχει και το Galaxy S7 Edge, το οποίο διαφέρει με το απλό στις διαστάσεις της οθόνης, στις κριτές άκρες του πάνελ και αναμενόμενα στην μπαταρία. Και οι δύο συσκευές έρχονται σε μαύρο, λευκό, χρυσό και ασημί και σε εκδόσεις των 32 και 64 GB. Σήμερα θα δούμε τη μαύρη έκδοση ή όπως την ονομάζει η Samsung, την Black Onyx. Εντός της προσεγμένης συσκευασίας και κάτω από το τηλέφωνο βρίσκουμε τα manuals και την καρφίτσα για το slot SIM. Πιο μέσα υπάρχει ο μετασχηματιστής ταχείας φόρτισης, το micro USB καλώδιο, ένα set premium ακουστικών και για πρώτη φορά ένας USB προσαρμογέας για απευθείας σύνδεση USB stick. Η Samsung με τον Galaxy S7 έχει κάνει το εξής. Ενώ εύκολα κάποιος με την πρώτη ματιά μπορεί να συμπεράνει πως εμφανισιακά μοιάζει πολύ με το S6, στην πραγματικότητα έχουμε να κάνουμε με ένα μικρότερο Note 5. Και επειδή το τελευταίο το είχα πρόσφατα στα χέρια μου, σας εγγυώμαι πως πρόκειται για ξεκάθαρη μεταφορά του σχεδιασμού. Εδώ ο καθένας μπορεί να το εκλάβει είτε θετικά είτε αρνητικά. Εγώ θα το δω εντελώς ουδέτερα και θα πω ότι αυτό που κρατάω στα χέρια μου αρέσει πάρα πολύ. Η κατασκευή του είναι σε εξαιρετικά υψηλά επίπεδα, το τηλέφωνο είναι απίστευτα στιβαρό και συμπαγές και τα υλικά που έχουν χρησιμοποιηθεί είναι απαράμιλης ποιότητας. Συγκεκριμένα έχουμε περίγραμμα από αλουμίνιο μάτιφης, ενώ μπρος και πίσω καλύπτεται από το ανθεκτικότερο γυαλί που υπάρχει αυτή τη στιγμή σε συσκευές, τον Gorilla Glass 4. Το S7 είναι ένα τηλέφωνο που λατρεύει τις καμπύλες. Και όταν λέω λατρεύει, το εννοώ. Γωνία δεν υπάρχει ούτε για δείγμα. Στις άκρες του περιγράμματος, στο ίδιο το περίγραμμα, αλλά μέχρι και εκεί που ενώνεται τόσο η οθόνη όσο και το πίσω μέρος με το περίγραμμα, οι καμπύλες είναι πανταχού παρόν. Η αίσθηση που προσφέρει όλο αυτό στα χέρια είναι φανταστική, αλλά στο ίδιο επίπεδο φαντασίας κυμαίνεται και η σταθερότητα στο χέρι. Μία εβδομάδα τώρα παλεύω να το κρατήσω με ασφάλεια στις παλάμες μου. Μετά από γκρίνια για την απουσία ανθεκτικότητα σε νερό και σκόνη στο S6, το αδιάβροχο του πράγματος επιστρέφει από το S5 και μάλιστα με δείκτη πιστοποίησης IP68. Αυτό σημαίνει ότι το Galaxy S7 αντέχει έως και 30 λεπτά μέσα σε νερό βάθους έως και 1 μέτρο. Και όλα αυτά χωρίς να απαιτεί από το χρήστη να έχει προνοήσει ώστε να κλείσει ερμητικά θύρες κτλ. Σε αυτά που θέλω να σταθώ για την φυσική υπόσταση του S7 είναι πρώτον το αισθητά μικρότερο σε ύψος εξόγκωμα της κάμερας, η απουσία IR Blaster που για να είμαι ειλικρινής δεν πιστεύω να στεναχωρήσει και κανέναν, η βελτιωμένη απόδοση του ακουστικού και η μετακίνηση του διπλού πλέον slot στο πάνω μέρος. Και λέω διπλού γιατί υποστηρίζεται επιτέλους micro SD κάρτα έως και 200 GB. Θέλω να σταθώ όμως στο ηχείο. Όσον αφορά την απόδοση, διαφορές σε σχέση με το S6 δεν βρήκα, είναι ένα καλό, δυνατό, καθαρό και με όμορφο μπάσο ηχείο. Όχι τίποτα συγκλονιστικό, αλλά χρησιμοποιώντας το σχετικά πλούσιο software με το Equalizer και μερικές έξυπνες τεχνολογίες, το αποτέλεσμα μπορεί να έρθει πολύ κοντά στα γούστα του εκάστοτε χρήστη. Το πρόβλημά μου εντοπίζεται κλασικά στη θέση που επιμένει η Samsung να βάζει το ηχείο της, σε σημείο δηλαδή που πανεύκολα μπορεί να καλυφθεί από το χέρι. Στα του Home Button η βελτίωση αφορά την ταχύτητα σάρωσης των δακτυλικών αποτυπωμάτων. Δεν σας κρύβω όμως ότι είχα αποτυχημένες προσπάθειες σε αντίθεση για παράδειγμα με το iPhone 6s που σπάνια δεν θα διαβάσει σωστά το δάχτυλο. Και μιας και καταπιάστηκα με τους αισθητήρες, να αναφέρω και τον αισθητήρα καρδιακών παλμών, ο οποίος μέσω του S-Health καταγράφει τους παλμούς της καρδιάς και δίνει μια πλήρη αναφορά, ακόμη και το ποσοστό του οξυγόνου στο αίμα, και όλα αυτά με ακρίβεια. Η 5,1 inch οθόνη του S7 είναι αναμφίβολα ένα από τα χαρακτηριστικά για τα οποία το ερωτεύεσαι. Το Super AMOLED Panel ανάλυσης 1440x2560 pixels και πυκνότητας 577 ppi είναι σαγηνευτικό σε όλα του. Το απόλυτο μαύρο, η εκπληκτική φωτεινότητα, η οποία έχω την εντύπωση ότι είναι ένα σκαλί πιο πάνω σε σχέση με το S6, τα έντονα και γεμάτα ζωντάνια χρώμα και οι υποδειγματικές γωνίες εστίασης χαρίζουν μια απίστευτη εμπειρία. Είτε παρακολουθείς βίντεο, είτε σερφάρεις στο web, είτε παίζεις κάποιο παιχνίδι, απλά δεν τη χορταίνεις. Ένα νέο χαρακτηριστικό για πρώτη φορά στη Samsung είναι η Always On λειτουργία, στην οποία προβάλλονται η ώρα, η ημερομηνία και το notifications. Η Samsung ισχυρίζεται ότι η μπαταρία που καταναλώνει εν λόγω λειτουργία είναι 1% ανά ώρα. Εγώ το απενεργοποίησα πάντως. Το μοναδικό αρνητικό που μπορώ να προσάψω στην οθόνη είναι η υπερβολική ευαισθησία στη λειτουργία αφής. Βέβαια, αυτό ενδεχομένως να έχει να κάνει με προσωπική ιδιοτροπία και να μην ενοχλεί άλλους, αλλά εφόσον με ενοχλεί, πρέπει να το αναφέρω. Μέσα στο S7 ζει το Exynos 8890 chipset της ίδιας της Samsung. Πιο συγκεκριμένα έχουμε δύο τετραπύρινους επεξεργαστές χρονισμένους στα 2,3 και 1,6 GHz. Όσον αφορά τη λειτουργία των γραφικών, αναλαμβάνει η Mali T880. Αυτά σε συνδυασμό με τα 4 GB της μνήμης RAM έχουν ως αποτέλεσμα το τηλέφωνο να είναι αστεία γρήγορο. Εξεπλάγει από την ταχύτητα με την οποία έτρεχε τις εφαρμογές και από την ευκολία με την οποία διαχειριζόταν πολλαπλές εφαρμογές να τρέχουν ταυτόχρονα. Αν και το ζόρισα πολύ, δεν διαπίστωσα κάποια ενοχλητική αύξηση της θερμοκρασίας, παρόλο που δεν έχουμε να κάνουμε με υδρόψυξη όπως πολλοί θέλουν να πιστεύουν, υπάρχει ένας μεταλλικός σωλήνας που λειτουργεί περισσότερο ως heat pipe αφού δεν περιέχει υγρό μέσα και απάγει τη θερμότητα ικανοποιητικά.
Ευχάριστα με εξέπληξε και η μπαταρία του Galaxy S7, η οποία σε χωρητικότητα φτάνει τα 3.000 mAh. Πρόκειται για σημαντική αύξηση από τον προκάτοχό του, των 2.550 mAh, κάτι το οποίο είχε ως αποτέλεσμα την αύξηση του συνολικού πάχους συσκευής κατά ένα περίπου χιλιοστό. Δεν ξέρω για εσάς, αλλά εμένα δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό. Προτιμώ να έχω καλύτερη μπαταρία και το S7 έχει μια πολύ καλή μπαταρία, η οποία με φυσιολογική χρήση με άνεση ξεπερνάει τη μία μέρα και μπορεί να φτάσει μέχρι και τις 2 μέρες πριν βρει το δρόμο για την πρίζα. Ενώ υπάρχουν βέβαια και τα battery saving modes για πιο απαιτητικές καταστάσεις. Η μπαταρία υποστηρίζει κανονική και ασύρματη ταχεία φόρτιση και για να μιλήσω με νούμερα χρειάζεται περίπου 35 λεπτά από το 1 έως το 75%. Το Galaxy S7 έφτασε στα χέρια μου με την 6.01 έκδοση του Android. Το ντεμπούτο του Marshmallow στη Samsung έγινε ομαλά και σε γενικές γραμμές με άφησε απόλυτα ικανοποιημένο. Το λειτουργικό βρήθη από λειτουργίες και χαρακτηριστικά, δίνει ατελείωτες ανέσεις και συνεχίζει να μην βομβαρδίζει το χρήστη με περιττές λειτουργίες και εφαρμογές της Samsung. Αν καθίσει κάποιος και ψάξει σε βάθος τις επιλογές των μενού των ρυθμίσεων, θα βρει αρκετά μικρά μη επιφανή διαμαντάκια. Ειδικά σε θέματα ασφαλείας, η Samsung έχει κάνει εξαιρετική δουλειά. Βέβαια, αυτά δεν σημαίνουν ότι δεν συνάντησα προβλήματα τα οποία ευελπιστώ να εξαλειφθούν με επερχόμενες αναβαθμίσεις. Μια-δυο φορές το κινητό μου έκανε επανεκκίνηση, η SD κάρτα κάθε φορά που ανοίγει το τηλέφωνο εμφανίζει ενοχλητικές ειδοποιήσεις, τα notification badges τα οποία εγώ δεν επιθυμώ να βλέπω δεν λένε να εξαφανιστούν, ενώ πολλές εφαρμογές αρνήθηκαν να κατέβουν στη συσκευή και χρειάστηκε να την επανεκκινήσω. Για την ώρα μπορώ να συμβιβαστώ με αυτά τα μικροπροβλήματα, μιας και είναι ακόμα αρχή. Από την άλλη, δεν ξέρω για το αν θα πρέπει να συμβιβαζόμαστε με τέτοια προβλήματα σε συσκευές αυτού του επίπεδου από εταιρείες του βελληνικού στη Samsung. Για το τέλος άφησα επίσης ένα πολύ δυνατό χαρακτηριστικό του S7, την κάμερά του. Καταρχάς, μπροστά έχουμε μια selfie κάμερα των 5 MP με f-stop 1.7, η οποία αποδίδει πολύ καλά ακόμα και σε χαμηλές συνθήκες φωτισμού. Ο αισθητήρας της κεντρικής κάμερας μπορεί να έρχεται με μικρότερη ανάλυση από τον προκάτοχό του, δηλαδή από 16 MP στα 12 MP, ωστόσο έχει μερικές πολύ σημαντικές βελτιώσεις. Πρώτη και καλύτερη, η Dual Pixel τεχνολογία που επιτρέπει αστραπιαίο και ομαλότατο focus, το οποίο είναι μάλλον ό,τι καλύτερο έχω δει σε κινητό. Τα μεγαλύτερα pixels των 1.4 microns σε συνδυασμό με το f-stop 1.7 αποδίδουν εξαιρετικά σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού. Δεν ξέρω αν είναι η καλύτερη κάμερα της αγοράς, αυτό που σίγουρα ξέρω είναι ότι πρόκειται για την κάμερα με τις καλύτερες επιδόσεις σε σκοτάδι. Αξίζει τέλος να αναφέρω ότι υπάρχει image stabilization ακόμα και σε λειτουργία 60 fps. Το Samsung Galaxy S7 κυκλοφορεί εδώ και περίπου μία εβδομάδα στη χώρα μας με την τιμή του να ανέρχεται στα 729 ευρώ. Όσοι πρόλαβαν να το προπαραγγείλουν πήραν δώρο και το Gear VR headset της Samsung. Όπως πάντα, η υψηλή τιμή είναι από τα πράγματα που με ενοχλούν και θεωρώ πως οι εταιρείες εκμεταλλεύονται τους early adopters. Αν τα αφήσω όμως όλα αυτά στην άκρη, πρόκειται για ένα από τα καλύτερα smartphones της αγοράς, το οποίο έχει όλα τα φόντα να ανταγωνιστεί από τώρα τις επερχόμενες προτάσεις των υπόλοιπων μεγάλων εταιριών. Αν με ρωτήσετε για το αν αξίζει κάποιος να αναβαθμίσει σε S7 από το S6, θα σας πω όχι, δεν αξίζει, μιας και οι βελτιώσεις και οι αναβαθμίσεις από μια ήδη πολύ καλή συσκευή είναι σχετικά μικρές. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.